Λοιπόν, εδώ είμαστε. Σας θυμίζουμε πως στη συντροφιά μας έχουμε το Λουδοβίκο των Ανογείων και μπορούμε να το συναντήσουμε όλοι μας αύριο στην Πηγή, στο Ρέθυμνο. Και στη συντροφιά μας έχουμε και την Κατερίνα Δαμβόγλου, έχουμε και την Ελένη Δραμητινού, που φαντάζομαι θα βρίσκονται και αυτές αύριο. Αυτό ήθελα εδώ, ναι. Ναι, φυσικά. Έχω και κορίτσια λοιπόν εδώ. Την Κατερίνα την ξέρω από παλιά. Θα έλεγα ότι είναι μια νεράδια της λίμνης του Κουρνά, που βγήκε από εκεί και τραγούδισε τότε πριν 2 χρόνια που κάναμε τη συναυλία. Ναι. Και η Ελένη είναι μια τοιχογραφία της Κνωσού. Τα λόγια σου ρωτοκρίτε, φαρμακίνε βαστούσα, κι ουδολπίζα ουδανήμενα, τα αυτιά μου τις ακούσα. Διώξε τσαυτούς ψιλογισμούς και γνιά καμιά μην έχεις, μη θες να με ξαναρωτάς το πράμα που κατέχεις. Και πώς μπορώ να σ' αρνηθώ, κι αν θέλω δε μ' αφήνει τούτη η καρδιά που εσύ έβαλες σ' αγάπη στο καμίνι. Μα πώς μπορώ να σ' αρνηθώ, κι αν θέλω δε μ' αφήνει τούτη η καρδιά που εσύ έβαλες σ' αγάπη στο καμίνι. Κι αν δεν θέλεις η μοίρα μας να σμίξω με ένα μάτι, ύψη σου ας έρθει να με βρει, χεραμένη στον Άδη. Και πώς μπορώ να σ' αρνηθώ, κι αν θέλω δε μ' αφήνει τούτη η καρδιά που εσύ έβαλες σ' αγάπη στο καμίνι. Μα πώς μπορώ να σ' αρνηθώ, κι αν θέλω δε μ' αφήνει τούτη η καρδιά που εσύ έβαλες σ' αγάπη στο καμίνι. Δείχνει μου το δάχτυλι του που είχε το δάχτυλίδι και γνώρισα πως χάρισμα σαν φίλος μου το δίδει. Τότε μια σιγανή φωνή μόνο τα αυτιά μ' ακούσα και είπανε τα χείλη του σε χάσα ρετούσα. Τούτα τα χέρια που θωρείς λακκοζημιό τους κάψα και τούτα τον σήκωσα και τούτα τον θάψα. Ως τα κουσένει για ρετή ώρα λίγα και στάθη αμιλητή κι ο πόνος της την έκαμε και χάθη.